έξι, Γιώργο! Να φύγει! Μπράβο, Χρήστο, ζήτα. Χρήστο, μίλα εσύ. Πήδα! Όπα, προβολή. Δεν πήρε προβολή. Δίνο. Έτσι, εκεί, μην γυρνάτε άλλο, Στράτο. Μην γυρνάτε άλλο, Γιώργο. Εκεί, Στράτο, μην γυρνάς άλλο. Είδα! Μπράβο σου! Τα πλάτα η μπάλα! Εσύ, κάτω η μπάλα, ρε παιδί μου! Εσύ. Κάτω. Προσέχετε πάρα πολύ. Μίλησα. Νησί, πιάνε κανένα, ναι. Πάμε. Χρήστο άνοιξε, με το Βαγγέλη κολλητά είσαι. Κράτα. Χριστιαν, μπες! Χριστό, μην είσαι τόσο κολλητά με το Βαγγέλη. Τώρα όχι, τώρα εντάξει. Όλο, Βαγγέλη από εδώ. Χρήστο, πάμε τις γιώτες του Βαγγέλη. Πάμε τώρα! Δεξιά! Δεξιάτη! Κάτω η μπάλα! Κάτω η μπάλα! Έλα Δαλμή! Μαρτίνος ζήτα! Ένα με το Ρώσο! Μπράβο αγόρι μου. Νίκο! Κάτω η μπάλα, με μία. Μπράβο. Woman! Μαν, καμεραμάν! Κίνηση θα κάνουμε. Μπράβο ρε Στράτο! Ανεβείτε Γεωργακόπουλε! Στράτο μείνε εκεί που είσαι! Έτσι! Είσαι από μέσα Δάλμη, από μέσα. Πάμε ρε Χριστό! Μόλις γυρίσει. Πάμε Χρήστ! Πάμε ρε! Τι είναι αυτό! Εντάξει, δεν το έκανε παιδί. Γυρίσουμε!
Γιώργο. Εγώ μιλάω. Εντάξει, ήρεμα. Πήγαινε κοντά του, Μαρτινό. Πήγαινε κοντά του, ορίστε, πήγε πιο τι. Να φύγει. Όπα. Πάμε Χριστιαν, κοντά του, Δάλμη, κοντά του, κοντά του, κοντά του. Μπράβο σου Νικόλα. Γιώργο μου σε ποιον. Τι πιάνεσαι ρε. Πάμε Παπαγγελής μπάλα, ανεβείτε όλοι, Παπαγγελής, ανεβείτε. Έλα, γυρίζουμε, γυρίζουμε. Είναι να μείνω. Ανέβαλα να πάρεις, τι να μείνεις. Πάτα ίδια. Τα πειράς. Εδώ. Τώρα όχι, τώρα όχι. Πάμε δεύτερο δοκάρι σκάψε. Κοιτάρα, όχι απευθείας. Βαγγέλη κάνε βάθος, Βαγγέλη κάνε βάθος. Βαγγέλη κάνε βάθος. Όχι και οι δύο. Εμείς παίζουμε. Δεν πάει στην μπάλα και τον κρεμίζει. Εμείς παίζουμε. Εμείς παίζουμε. Έλα, πάμε, δεν είναι τίποτα, πάμε. Δεν δώσε για μένα. Πάμε, γερά. Στρατό, ανέβα, ξεκόλλα από εκεί. Μπάλα έξω. Ρε Χριστιαν, έλα εδώ, Χαλαμπάκης. Υποδοχή μες στην περιοχή. Τα 4 μέτρα. Έλα Βαγγέλη θέσου, έλα Βαγγέλη θέσου. Έλα βγάλε να τελειώνουμε, ρε παιδιά, να τελειώνουμε. Ρε Χριστιαν, κάνει καλύτερη υποδοχή μου να κάνεις γκολ. Εγώ σου λέω. Έλα, πάρτε παίκτες, πάμε, γερά, δεν χαλαρώνω, γερά, γερά.
Βγες ρε Δάλμη, βγες! Δαλμυρό! Βγες! Πάμε παίκτες. Βαγγέλη, είσαι πολύ, Βαγγέλη, είσαι πολύ. Γρήγορα, Δαλμή! Πάμε θέση μας, πάμε θέση μας, στρατή! Πάμε θέση μας, στράτο, πάμε, πάμε! Εκεί είμαστε, δεν γυρνάμε άλλο, εκεί είμαστε. Χρήστο, άνοιξε, Χρήστο, ο Βαγγέλης θα πάει. Άνοιξε εσύ, εκεί. Χωρίς χέρια, χωρίς χέρια. Τώρα πήδα. Μίλα, Βαγγέλη. Παντού, μίλα, είναι Το προσπάθησα! Τι προσπάθησες, αφού την μπάλα. Το προσπάθησες, κατέβασες την μπάλα κάτω. Πάμε Νίκο. Μία αλλαγή ρε παιδί. Ήρεμα, Κάνε καλύτερες υποδοχές μόνος σου, για γκολ είσαι, καλύτερη υποδοχή. Και τι έγινε που είναι με το δεξί. Πάλι γιώμα ρε. Να παίξεις τα πλάκα ίσως. Έλα, γυρίζουμε παίκτες. Χριστό, να πάει ένας, να πάει ένας. Ορίστε. Μπράβο Βαγγέλη, μπράβο Βαγγέλη, μπράβο. Βγάλε, βγάλε. Όπα, εσύ. Τι ωραία, τι του έκανε. Δεν τον έστωξε. Άσε μας τώρα, μην με τρελαίνεις τώρα. Εσένα ποιος σου μίλησε ρε. Σου είπα τίποτα εσένα. Ηρεμήστε. Πας καλά. Δεν με τρελαίνεις τώρα. Σου είπα τίποτα. Έλα, ρεμήστε. Να πάρουμε πέναντι δηλαδή. Πού να του πάει καν. Έλα, σταμάτα. Έλα. Σε μένα μιλάει, sorry. Εμείς δεν είπα την πάω σε σένα. Συγγνώμη εγώ. Χριστιαν, μην γυρνάς, εκεί μείνε, εκεί μην γυρνάς καθόλου. Καθόλου, εκεί μείνε. Γιώργο, Μαρτίνος, ανεβείτε, εκεί, έτσι. Δεν πειράζει. Εκεί μείνε. Πάμε Δαλμή. Μπράβο, πήγαινε. Όπα. Βαγγέλη εσύ πάλα, Βαγγέλη εσύ. Δάλμη φύγε. Δάλμη. Δεν μιλάμε. Έτσι. Μπράβο παιδιά, έτσι. Την μπάλα κάτω. Ήρεμα, παιδιά, ηρεμήστε. Ήρεμα. Χριστός, ήρεμα. Άλλαξε, Γιώτης, έλα μέσα. Εδώ είσαι, Ηλία. Έλα βρε Ηλία, γρήγορα όμως. Μπράβο. Μας πας τα πλάγια τώρα. Φεύγει ο Ηλίας. Ηλία, παίρνει την μπάλα, φύγε γρήγορα στα πλάγια να σε παίξει. Μην του κάνεις. Γιατί κάνεις την μπάλα εκεί με το σκοτικό δεν έχει Γιατί βιασύνη. Πατήγησε. Δεν θα ηρεμήσουμε να παίξουμε λιγάκι. Πάμε Βαγγέλη. Γιώτης, έλα μέσα να πάρεις και να παίξεις μπροστά σου. Αυτό κάνουμε συνέχεια, Νίκο.
Αυτό καταλαβαίνεις εσύ. Τι να κάνω, κύριε? Τώρα πάλι δυο μαχακιά. Γιατί δεν πας εδώ το Ηλία? Δώσε τι. Φύγε Νίκο. Όταν δεν έχει να παίξει. Πάμε γερά, γερά. Έλα, έλα, γυρίσουμε, έλα. Έλα, Νίκο, τελείωνε. Ηλία. Έλα, μη σου δώσει παίκτης. Ηλία. Τώρα ναι. Καλό δεν είναι. Πάμε, Δάλμη, έλα. Στράτο, φύγε από Ηλία. Γύρνε. Έλα, Τζιώτης. Όπα, τα ίδια. Συνέχισε Ηλία, το παίξει το πέρα, Χρήστο. Γρήγορα όμως το παίξει. Περίμενε να σηκωθεί. Δεν έχει 10, 13 έχει. Ρεφερή, 13 έχει, όχι 10. Ρεφερή, δεν έχει 10, 13 έχει. Έλα, 12 για την ακρίβεια. Όχι, γιατί κατάλαβα εγώ. Στράτο, φύγε. Έλα εδώ. Στράτο, φύγε από εδώ. Πάλι, Στέλιο, πάλι. Μπράβο, Στέλιο, συνέχισε, Στέλιο. Ηλία, από κοντά και στην Ηλία. Γιώργο, είναι δικό σας. Πάμε, δεν πειράζει, πάμε, έλα. Πάμε τώρα. Είναι μόνος, έχουμε φάει 1 εκατομμύριο φορές αυτό το. Ποιος εδώ πέρα. Έλα, παίξτε τώρα, πάμε, δεν πειράζει. Έλα, πάμε! Ορίστε. Πάσα είναι εδώ. Όπα. Τι πας καλά, Βαγγέλη. Πιέστε. Πιέστε! Γιώργο να σε δει. Κράτα. Έλα, δεν τελείωσε, πάμε! Γιατί έχεις δει. Έλα, πάμε, έλα. Έλα, Γιώργ! Δεν πειράζει, πάμε. Πάμε, έλα!
Τώρα το Χρήστο, τώρα το Χρήστο. Κρατή. Πάμε γερά, έλα. Πάμε γερά. Έλα, πιέστε. Εδώ. Πάμε Βαγγέλη, ανεβαίνουμε Βαγγέλη. Παπά όπως είπα, παπά. Παπά, τι σου είπα. Εκεί, έτσι. Βαγγέλη, είσαι όπως είπα, Βαγγέλη. Πάμε Χρήστο. Έτσι απλά καθαρίζω από Πάμε, πάμε, Μάρτι! Μάρτι! Είσαι μέσα, ανεβείτε. Τελειώνει, Δάλμη, συνέχισε, Δάλμη! Δώσε! Γιώργο! Παπαγγελής, Παπαγγελής. Ρεφερή, τι είναι? Ρεφερή, τι είναι? Τι είναι? Πάμε, Βαγγέλη. Γιατί ρεφέρι είναι φάουλ? Δάλμη, Χρήστο, να μην είσαι μόνος σου. Γιατί είναι φάουλ αυτό? Να μην είσαστε ένας-ένας. 2-1. Δαλμή, ναι, Δαλμή. Βαγγέλη, Έτσι, μετά ό,τι κι αν γίνει, πας θέση σου εδώ που σου είπα. Έτσι, ελεύθερος ο ένας, μπράβο. Όχι εσύ ρε Χρήστο. Βαγγέλη, ό,τι σου είπα μετά. Γρήγορα, χωρίς να σε κάνεις τίποτα. Βαγγέλη! Βαγγέλη! Έλα, πάμε. Βαγγέλη, κι άλλο, κι άλλο! Μία δέσικα η Βαγγέλη. Μπράβο! Δέσικα και ξανά. Έστελιο, είσαι μόνος σου, βάλ την μπάλα κάτω. Ψάξτε τον να Βαγγέλη, ψάξτε τον. Βαγγέλη, Ανεβείτε! Πίεσε! Ανεβείτε! πάμε, γύρνα, Γιώργο, Δαλμή! Πάμε! Πήγε! Κουρνά! Πάμε, Βαγγέλη, Χριστό! Δαλμή, μην ανεβαίνεις να μου σε μην πας Γιώργο, μην πας Γιώργο! Αλλαγή ρε. Διονύση, έλα. Πήγε μπροστά. Γιώργο. Γιώργο, έλεγα σου πες του ρέφερι όποτε μπορέσει. Είναι δεξιά αριστερό. Ηλία. Περίμενε.
Εντάξει. Και να μην Εδώ. Νίκο. Μαρτί, δύο αμυντικά χαφ. Μαρτίνος Παπα-Νικολάου εδώ. Αριστερά. Δύο μαζί, χωρίς εξάρι, δύο μαζί. Έλα μπροστά από τα χαφ, Μαρτίνος μετά τη φάση. Δαλμυράς. Παπά. Ένας παραπάνω, Βαγγέλη. Ένας παραπάνω. Μπουρνά. Στο 8 θα παίξεις. Άκουσες. Εντάξει. Μένεις. Κι άλλο Μαρτί. Βαγγέλη, τι κάνουμε τώρα εκεί. Εκεί. Νίκο, έτοιμος. Παπά, έλα πιο πίσω, Παπά. Ένας πάει βρε παιδιά. Ας την μπάλα. Έλα, φύγε ρε Στέλιο. Δώστονε. Κατεβάσει, κατεβάσει. Ανέβαρε η λέγηση. Διώξε! Πήγε εκεί! Αφού είσαι εκεί! Παπά. Έλα εδώ. Ανέβανε, Θανάση. Άμα γίνει θα κάνεις φάουλ, έτσι. Νικολά, κράτα, Νίκο! Τώρα χωρίς φάουλ. Εντάξει, Νίκο! Στέλιο πιο πίσω. Πάμε θέσεις μας! Μαρτί! Μεγάλο θα κάνει, άσο εκεί, έτσι. Έλα, Γιώργο! Γιώργο, κάνε ένα βήμα πίσω. Ρέφερι, πες του που να δώσει. Πάμε, ήρεμα τώρα, παίζουμε, μην πάτε, ήρεμα. Τώρα παίζουμε, πάμε. Ένας να μου φέρει λίγο πάνω. Έλα, Μάρτη. Όπως είναι μία. Αυτό είναι. Μητέρα! Άστιν, εγώ! Μπούρνα, μένεις, Μπούρνα, στο 8 τώρα. Παπά. Γιωργακόπουλος! Αγγελή, εδώ το αφήσω το νόμο να τελειώσουμε τη φάση. Τελειώνει, ένα λεπτό. Εδώ, τρίφωνα. Παπά! Όλοι οι άλλοι το παίρνει, Ηλία! Εκεί μείνε, άστο να τώρα. Τρίφωνα, δεν το κοιτάς, το μαρκάρεις θέλω. Δεν πήγε κοντά του. Απ' τη μεριά του τέρματος δεν τρίφωνα, εσύ. Απ' τη μεριά του τέρματος πήγαινε.
Έλα Μάρτη. Όπως είναι μία. Αυτό είναι. Μητέρα, μητέρα! Μπράβο, Θανάση. Άσυν, εδώ! Μπούρνα μένεις, Μπούρνα. Μπούρνα, στο 8 τώρα. Παπά. Γιωργακόπουλος. Και μη, εγώ το αφήσω το νούμερο να τελειώσουμε τη φάση. Τελειώνει, ένα λεπτό. Εδώ, τρίχω. Παπά. Όλοι οι άλλοι το παίρνει, Λία! Εκεί μείνε, άστο να το. Τρίχωνα, δεν το κοιτάς, το μαρκάρεις θέλω. Δεν πήγε κοντά του. Απ' τη μεριά του τέρματος σε Τρίχωνα, εσύ. Απ' τη μεριά του τέρματος πήγαινε. Νίκο! Γίνουμε!